Δευτέρα του Πάσχα. Βροχούλα. Βροχούλα. Ο Γιάννης μας ετοιμάζει τη σούβλα. Και ο Μιχάλης θα μας κάνει ξενέρα αυτά. Φίλες και φίλοι μας, Χριστός Ανέστη, είναι Δευτέρα του Πάσχα. Έχουμε αρκετά αυγά σουγκρισμένα. Δεν θα μπορέσουμε να τα φάμε όλα σύντομα, οπότε θα κάνουμε και κάποια ξιδάτα, τουρσί όπως τα λένε. Τα υλικά μας είναι βρασμένα αυγουλάκια. Για να πήξουν τα αυγά περίπου θέλουν 10 με 12 λεπτά. Να τα χώνει το νερό, αλλά βάζω και λίγο αλατάκι και ξιδάκι, έτσι ξεφλουδίζονται πιο εύκολα. Και τα υλικά μας, Μιχάλη, θέλουμε, φίλες μου, τα αυγά τα βρασμένα, αλατάκι, θέλουμε το ξύδι, θα βάλω άσπρο ξύδι, το λευκό είναι ειδικό για ξιδάτα και λίγους άσπαστους σπόρους πιπεριού. Και λίγο λαδάκι. Τα άλλα μου τουρσί έβαζω λάδι γιατί ταντζάζει το λάδι όταν μείνει πολύ καιρό, αλλά τα αυγά επειδή θα τα φάμε γρήγορα θα βάλω και λίγο λαδάκι και ενώ πιάνουμε το αυγό θα βγαίνει και λίγο λαδάκι μαζί. Είναι ένας τρόπος να διατηρήσουμε τα αυγά μας ώστε να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε στις σαλάτες μας ή μόνα τους και να αφήσουμε τον Μιχάλη να καθαρίσει τα αυγά και να σας δείξουμε πώς θα κάνουμε τουρσί ξιδάτα. Ξεφλουδίσαμε, φίλοι και φίλες, τα αυγά μας όσο καλύτερα μπορούσαμε. Είπαμε είναι αυγά λίγο ταλαιπωρημένα, τα χτύπησαν πολύ τα παιδιά. Τους βάλουμε λίγο αλατάκι τώρα. Όχι, βάρτους έτσι κανένα κουταλάκι θέλουση. Μια ελεύθερη συνταγή, φίλες μου, εύκολη. Βάρτους με φουάζει. Ναι, θα τους βάλω. Βάρτους να έχουν άλλα, να είναι αλατισμένα. Να τους βάλω και από πάνω, μέσα στο φρίζα. Όχι, να πιάσουν έτσι όλα. Εντάξει, οκ. Βάρτα προσεκτικά μέσα στο βάζο σου. Ό,τι άλλα έχουμε σπίτι μπορούν να βάλουμε, φίλες μου, λεπτό ή χοντρό. Είναι σημασία. Έναν τα αυγά μας θα πάνε στο δοχείο μας. Προτιμώ γυάλινα βάζα, αποστηρωμένα καθαρά. Θέλω να βάλω μέσα σε πλαστικά και να βάλω ξύδι. Προτιμώ το γυάλινο. Μην αγχώνεις. Αν έχουμε και πολλά αυγά, φίλες μου, εν τρόπος να τα αξιοποιήσουμε. Σίγουρα. Και είναι πολύ ωραίο μέσα σε μια σαλάτα με μαρούλι, κρεμμύδι, ντομάτα, ένα κουράκι να κόψει και έναν αυγό. Είναι συμπληρωματικό ή με έναν όσπριο ή κάτι. Έχεις το έτοιμο, θέλεις να βράσεις την ώρα να βγω. Όσα είχαμε, φίλες μας, τόσα εβάλαμε σήμερα. Μπορούσε να κάνουμε πιο πολλά να γεμώσουμε το βάζο μας. Αλλά δεν έχουμε και τον χρόνο να κάτσουμε τώρα να βράσουμε. Αυτή είναι κόκκι πιπεριού. Θα πάνε μέσα. Πάμε. Ωραία. Και τούτη είναι κόκκι. Βάρ' το ξύδι πρώτα. Να με βάλω τους κόκκους και μετά το ξύδι. Όχι, βάρ' το ξύδι. Λοιπόν, αυτό είναι ξύδι άσπρων ειδικών για ξιδάτα, για τουρσί, οπότε δεν είναι υπερβολικά δυνατό, δεν θα το αραιώσουμε, θα τα καλύψουμε. Δεν θα βάλουμε νερό, μόνο το ξιδάτα. Με αυτόν το ξύδι. Να τα καλύψει, μάνα μου. Το Μιχαλάκι μου. Ωραία. Βάρτσε τα πάνε και οι σπόροι του πιπεριού. Να μην βάλω ακόμα λίγο αλατάκι. Θέλεις να βάλεις, είναι ωραία να έχουν το αλάτι. Θα τους βάλω και λίγο αλάτι, τα αυγά. Το θέλουν το αλατάκι τους. Η σούβλα ψήνεται, φίλες και φίλοι μου. Ανάλαβε ο γιος μας ο Γιάννης. Ο δερματολόγος, ο Γιάννης ο Χατζημιχαήλ. Σήμερα πιάσε ένα άλλο ρόλο, ο παπάς του, έναν μαγείρι μας σήμερα. Ωραία. Αυτό ήταν, Και λαδάκι. Και λίγο λαδάκι, ναι. Επειδή στα άλλα τουρσί δεν βάζουμε ελαιόλαδο. Σε αυτά θα βάλουμε καμιά κουταλιά. Έτσι από πάνω. Επειδή θα φαγωθούν γρήγορα, δεν θα χαλάσει το λάδι μας. Το κλείνουμε. Άστο να επιπλέει το λάδι, είναι πιο ελαφρύ. Έτσι θα καλύψουμε, έτσι θα το κάνουμε να καλύψει την επιφάνεια. Ετοιμάζονται γρήγορα. Αύριο μεθαύριο μπορούμε να τα δοκιμάσουμε. Δώσουμε την κάμερα να το δείξω έτσι από πάνω και να τα κλείσουμε. Μετά από 1-2 μέρες θα πάρουν ωραία γεύση πικάντικη και θα είναι ωραίο και θρεπτικό ορεκτικό. Φτιάξτε και εσείς, φίλοι και φίλες, αυγά τουρσί πανεύκολα. Είναι ένας τρόπος να τα διατηρήσετε και να έχετε έτοιμα βρασμένα ξιδάτα αυγά για τις σαλάτες σας ως ορεκτικό μαζί με το φαγητό σας. Τελειώσαμε τα φυλάκια μας. Να τα κλείσουμε. Ετοιμάζεται η σαλάτα. Τα κοριτσάκια στρώνουν το τραπέζι. Ο καθένας ανάλαβε, έτσι είναι. Όλοι στο φαΐν, όλοι στη δουλειά. Μα είναι και ωραίο αίσθημα. Ναι, να συμμετέχουν όλοι. Βέβαια.
Να μην υπάρχουν Έλλη. πασάδες και δούλοι. Όχι, όλοι συμμετέχουν. Να μπουν τα κρεμμυδάκια, τα φρέσκα. Έκοψες τα και τούτα. Έκοψα τα και τούτα και να φέρουμε και τα βουλάκια. Λάδι. Ελαιόλαδο. Αν θέλεις βάλει και λεμόνι. Έχουμε και λεμόνι και ξύδι. Να βάλουμε λεμόνι ή ξύδι. Ό,τι θέλεις. Και λίγες ντοματούλες. Ακόμη ένα. Βέβαια. Αυτά είναι τα πασχαλινά αυγά μας. Έτοιμη και η σαλάτα μας. Έτοιμη για το θα βάλουμε το λαδάκι μας. Ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο, φίλες μου. Πάει το ελαιόλαδο. Θέλουμε ελαιόλαδο. Το ξηράκι μας. Και ό,τι θέλουμε άλλο βάζουμε. Ακόμα λίγο ελαιόλαδο. Να βάλουμε ακόμα λίγο ελαιόλαδο. Να σου πω να βάλω και βερβίδα λίγο πάνω, ξεχωρίζεται. Και λίγο αλατάκι. Λίγο λαδάκι, φίλες μου. Και θα το καταπέσουμε και το μαγουλάσουμε. Έτοιμη η σαλατίτσα μας. Μάνα με κόρη. Δεν με σου να με φάει. Ρε, χώνει και να με το χέρι της. Ναι, η άλλη πιάνει το... Τούτη είναι πολλά καλοσυνάτη. Αγάπη μου, φεύγεις εσύ που Είναι κοντά. φάει εσύ ρε. Έφαγε προηγουμένως. Κάτσε ένα δρόσο σου. Έλα χωρίς. Είναι πολλά καλοσυνάτη. Δηλαδή θα την αφήσεις εννοείς. Άντε. Θα την απολαύσουμε μαζί με τη σούβλα. Δώστε like στο βίντεο, κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά. Να παραπέσει. Εγύριση. Δεν ξέρεις μπορεί να παραπέσει. Εγύριση. Να το βάλουμε στο πακούι. Θα είναι επικίνδυνο να φτάσουμε. Όχι μόνο γυρίζει, πετάσετε Άντε ρε κιόλας. παιδιά. Άντε κάνει. Άντε, κάμετε το χαϊδί σας. Γιατί πετάσαι.